Φυσικά. Μακάρι για τις χορογραφίες σας και τις μουσικές μου συνθέσεις. Ναι, μακάρι. Αλλά μακάρι να ξέρει και αυτός να εκτιμήσει λίγο τα έργα που του φέρνει. Εντάξει, είναι λίγο έως πολύ άσχημος. Αλλά πληρώνει καλά. Και αυτό είναι που έχουν περισσότερη ανάγκη οι χορογραφίες σας και οι μουσικές μου συνθέσεις. όχι πως δεν περιέχουν αλήθεια τα λόγια σας. Όμως πιστεύω ότι είναι μεγάλη έμφαση στο χρήμα. Κανείς αληθινός καλλιτέχνης δεν θα πρέπει να ασχολείται πολύ με αυτό. Δεν διαφωνώ. Ο έπαιρνε στον ειδικό. Αλλά πιστεύω ότι θα φτάσουμε μόνο με επένους. Χρειαζόμαστε κάτι πιο χειροπιαστό. Γι' αυτό και ένας άλλος θαυμάσιος έντυπος είναι αυτός που μπαίνει στη τσέπη. Έχετε δίκιο, αλλά αρχίζει και πολύ πριν βοηθός. Είναι καλύτερα υπόσχεια από τους ευθύνους καλλιτέχνες. Είναι να το λένε με ανθρώπους που ξανακτιμήσουν τη φυλέτσα καλλιτέχνη. Θεωρητικά έχετε δίκιο. Αλλά στην πράξη βλέπω πως μια χαρά παίρνει τα λεφτά που σας δίνει ο άνθρωπος μας. Φυσικά, όμως το χρήμα δεν είναι το πάνω. Δεν θα τους δεν ήταν λίγο παραπάνω να έχει παραπάνω γούστο στην τέχνη. Αυτό θα το ήθελα κι εγώ. Να τους έρχεται. Λοιπόν, ήρθα. Έτοιμος να δω και να ακούσω την καινούργια σας μπουρδα. Μπούρδα, άκουσα καλά. Κοίτα τι κύριε. Είναι αυτό που είπατε. Πώς το είπατε, πρόλογο, διάλογο, κάτι τέτοιο. Αυτό με τα στιχάκια και τους χορούς. Α, αυτό. Όπως βλέπετε είμαστε. Με συγχωρείτε που άργησα, αλλά ήθελα να βάλω κάτι πιο αρχοντικό σήμερα. Αλλά εκείνο το ζώο, ο ράφτης μου έστειλε κάτι κάλτσες. Μεταξωτές φυσικά, αλλά θεόστρες. Μου βγήκε η ψυχή μέχρι να τις φορέσω. Μη σας απασχολεί, εμείς είμαστε εδώ να σας περιμένουμε μέχρι να χωρέσετε τις κάλτσες σας και οπουδήποτε άλλο. Ωραία. Άρα δεν θα φύγετε μέχρι ο ράφτης να μου φέρετε το καινούργιο μου κοστούμι. Θέλω να με δείτε μέσα του. Θα το δούμε γι' αυτό. Θα με δείτε στολισμένον από την κορφή ως τα νύχια. Σημειώσατε όλα τα αξεσουάρ που θα φορέσω είναι τελευταίας μόδας. Τι άλλο θα ήταν. Και αυτή εδώ πέρα η ρόμπα είναι πατρών και φασών ειδικά για μένα. Από το δικό μου ράφτη, άκουσα πως όλη της καλής κοινωνίας έτσι δίνεται από το πρωί. Αυτή δεν είναι ρόμπα. Είναι ποίημα. Ραψοδία του Ομήρου. Όχι, ο δικός μου ράφτης την έγραψε και δεν λέγεται Όμηρος. Ακόλουθε. Όχι, έχω δύο. Ακόλουθη. Μάλιστα, κύριε. Αφήστε τίποτα. Ήθελα να δω να ακούτε μόλις σας φωνάζω. Πώς σας φαίνεται το δυσιμό. Όπως πάντα, υπέροχο. Και καλό γουστό. Είπα να βάλω κάτι αμπλόνια μέσα στο σπίτι, μήπως μου έρθει να κάνω γυμναστική. Πολύ πρωτοκλασσάτα. Εξαιρετικό. Συμφωνώ και με τους δυο σας. Και τώρα είμαι έτοιμος να δω το θέαμα που μου ετοιμάσατε. Τώρα μη πάμε. Νύχτα μέρα κρυφολιώνω για τα δυο ματάκια σου. Ο γκρέμος μου είναι μεγάλος για τα δυο χειλάκια σου. Δέσποινα μου λατρεμένη, πρόβαλε και μην αργείς. Όμορφη μοναδική μου, ομορφότερη της γης. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου κάνει κάτι σε αποκοιμιστικό. Δεν έχουμε κάτι λίγο πιο ξεφαντωτικό. Μα κύριε, τα λόγια πρέπει να ταιριάσουν με τη μελωδία. Θυμάμαι είχα ακούσει κάτι κάποτε. Είχε μέσα και αρνί. Πού, μέσα του είχε. Ναι, μέσα στους τοίχους. Αρνί. Μπορεί πρόβατο. Κάτι που κάνει. Το θυμήθηκα. Να μου θυμίσω. Αφήστε να δούμε πώς θα πάει όλο αυτό. Όμορφη μου εσύ, Ζανίνα, παχουλή σαν προβατίνα, ανοίξε μου την καρδιά σου για να έρθω πιο κοντά σου. Καλό δεν είναι. Ομολογώ πως έχει μια κάποια ποιότητα. Ίσως επειδή το τραγουδάτε τόσο έτσι. Και να φανταστείτε, δεν έχω ιδέα από μουσική. Ποτέ δεν είναι αργά. Έτσι όπως μαθαίνετε μουσική, μαθαίνετε και χορό. Αυτές οι δύο τέχνες έχουν στενή σχέση μεταξύ τους. Είναι οι πρώτες τέχνες σε μια καλή κοινωνία. Οι αριστοκράτες μαθαίνουν μουσική. Φυσικά, κύριε. Τότε θα μάθω κι εγώ. Αλλά πρέπει να το κανονίσω. Βλέπετε το πράγμα μου είναι πολύ πιεσμένο.
Εκτός από τα μαθήματα ξυφομαχίας που έχω αργήσει ήδη, έχω πάρει μια καθηγητή φιλοσοφίας και ξεκινάμε σήμερα το πρωί. Δεν λέω, και η φιλοσοφία είναι απαραίτητη. Αλλά η μουσική, κύριε, αχ, η μουσική. Και ο χορός, κύριε, αχ, ο χορός. Η μουσική και ο χορός είναι οι πρώτες θέσεις σε μια καλή κοινωνία. Χωρίς τη μουσική, το κράτος δεν υπάρχει. Χωρίς το χορό, ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Συμφωνώ. Αλλά ελάτε, αρχίζω και βαριέμαι. Θα μου δείξετε αυτό που ετοιμάσατε επιτέλους. Βεβαίως. Για πλησιάστε, αυτούς θα τους φανταστείτε βοσκούς. Και εσύ βοσκούς. Αμάν πια. Σ' όποιο καλό σπίτι και να πάω, όλο βοσκούς μου βγάζουνε. Εμείς να βγάλουμε κάτι άλλο. Θα έχουμε και βοσκοπούλες. Μα και αυτές πολύ φορεμένες είναι. Θέλω άλλο. Μα κύριε, όταν βάζουμε γυναίκες και άντρες να τραγουδάνε, τους δίνουμε βοσκούς και βοσκοπούλες. Γιατί βρίσκονται κοντά στη γη και τραγουδάνε. Ξέρετε τι τραγουδάνε? Όχι. Τι έχετε ακούσει να τραγουδάνε στα καλά σπίτια? Αηδίες. Τραγουδάνε τους καημούς τους. Δεν μπορούμε να βάζουμε πρίγκιπες και αριστοκράτες να τραγουδάνε καημούς. Είναι μπανάλα. Μπαναλότατο. Καλά τότε, αρχίστε. Ένα, δύο, τρία, πάμε! Όποιος ερωτευτεί με πάθος, ξέρει πως διαπράττει λάθος. Αλλά ο έρωτας του ροκανίζει την καρδιά, αλλά ο έρωτας του ροκανίζει την καρδιά. Όλο στενάζει κι υποφέρει, γιατί στο κάτω-κάτω ξέρει πόσο του λείπει τώρα η ελευθεριά, πόσο του λείπει τώρα η ελευθεριά. Καλό τσικό ήταν. Και τα στιχάκια δεν τα πιάσα. Και τώρα σειρά. Θα σας δείξω μια σειρά από υπέροχες κινήσεις που θα ζωηρέψει το χώρο. Πάλι με βοσκούς και βοσκοπούλες. Όχι μόνο, θα δείτε. Συμπαθητικός χώρος. Καλά χοροπηδούσαν οι χορευτές. Ο χορός θα γίνει πιο εντυπωσιακός και θα δει το μπαλέτο που σας ετοιμάσαμε ένα αριστούργημα. Άμα μπει η μουσική. Να μπει και να βγει ό,τι θέλετε. Αρκεί να είναι όλα έτοιμα όταν θα έρθει το πρόσωπο.
Ορίστε. Το πρόσωπο που θα μου κάνει την τιμή να φάει απόψε εδώ μαζί μου. Όλα αυτά είναι έτοιμα, μην ανησυχείτε. Είναι ήδη έτοιμο. Ωραιότατα. Και τώρα άλλο. Πώς κάνω υπόθεση σε μαρκησία. Ορίστε. Το που άκουσες, λέγε. Γυναίκα σε μαρκησία. Γενικότερα. Σε κόμισα, σε αριστοκράτησα. Δεν θέλω γενικότητες, είπα, ειδικά σε μαρκησία. Σε μαρκησία. Θα το ξαναπούμε. Ναι, σε μαρκησία. Και που να τη λέμε το ρημένο. Να, που έχουμε και το όνομα είναι πιο εύκολο. Δώστε μου το θέση. Όχι. Κάτω μόνοι σου, εγώ θα βλέπω ότι θα τη γράφω. Θέλετε πολύ σε μας πολύ. Αρκετό. Όχι που είναι εξευτελιστό, αλλά και λίγο να με περάσει για γαϊδούρι. Εύκολο. Το έμαθα. Κύριε, ήρθε ο καθηγητής της ψυχομαχίας. Να περάσει. Θα κάνουμε εδώ το μάθημα. Καθίστε να με απολαύσετε. Ελάτε. Χαιρετισμός. Ίσιο το κορμί. Στηριζόμαστε στο αριστερό μας πόδι. Τα πόδια σε ίσια γραμμή. Το σπαθί σε ευθεία με τον ώμο. Ο βραχιώνας σε γωνία. Όχι τόσο τεντωμένο. Το κεφάλι όρθιο και το βλέμμα εκτενές και σίγουρο. Εμπρός. Πάμε. 1-2. Δίδει τρόπο πίσω. 1-2. Τέλεια. Θαύματα κάνετε. Η συνταγή της ψυχομαχίας είναι μία. Χτυπάμε και αποφεύγουμε τα χτυπήματα του αλλού. Όλα είναι θέμα κανόνων. Δηλαδή για να το καταλάβω, αν ξέρω τους κανόνες, τους σκοτώνω χωρίς να είμαι παλικάρι. Ενώ αν δεν ξέρω τους κανόνες, με σκοτώνουν κι ας είμαι παλικάρι. Ακριβώς. Απλοί κανόνες. Τους έμαθα. Είδατε πόσο χρήσιμοι είμαστε εμείς οι καθηγητές ψυχομαχίας. Η ψυχομαχία, κύριε, είναι τέχνη. Όχι σαν κάτι άλλες άχρηστες όπως ο χορός και η μουσική. Για μια στιγμή, κύριε ψυχομάχε, να μιλάτε καλύτερα για το χορό. Και με πιο πολύ σεβασμό για τη μουσική. Συγγνώμη, σας το λέω κατάμουτρα, αλλά δεν γίνεται να συγκρίνουμε τη δικιά μου τέχνη με τη δικιά σας. Τι αλαζονία. Και τι ανόητο εμφάνιση με αυτό το καπιτονέμο πνευματάκι στο στήθος του. Τι είπατε ρε παιδί άνθρωποι με τις περιττές σας τέχνες. Εσάς κυρία χορευτάρου μπορώ να σας κάνω να χορεπηδάτε σαν αμένα κάρδινα. Και εσάς κυρία μουσικάτη μπορώ να σας κάνω να κεραϊδάτε όποτε το θέλω εγώ. Το σπαθί μου να είναι καλά. Απολύτιστε! Άψεστε! Τρελαθήκατε, κρατάει σπαθί, θα σας τρυπήσει. Δεν με νοιάζει! Χαζί είσαι, πώς δεν σε νοιάζει. Τι είπατε ρε με νοιάζει! Τι είπατε ρε περιττά ζώα! Μην τους προκαλείς. Άντε πιάσου το πρίκι! Τι είναι χορεδάσκαλο. Φύγε από εδώ! Κύριε μουσικοδάσκαλο. Γιατί αν δεν πήγω τι θα μου κάνετε ρε σοπίδια. Κύριε ψυχραιμία. Θα σου δείξω εγώ! Μη μου κολλάς εμένα! Συγχαρητήρια θα σας κάνω για τις δύο ρε. Σκάστε! Σκάστε επιτέλους! Κύριε καθηγητά μου, έρχεσαι την πιο κατάλληλη στιγμή. Ελπίζω η φιλοσοφία σου να τους ηρεμήσει αυτούς τους τρεις. Τι συμβαίνει, κύριε? Να αυτοί οι τρεις. Άρα πάθηνα για πιανή τέχνη ανώτερη και άρχισαν να βρίζονται. Κύριε, δεν επιτρέπονται αυτά. Δεν έχετε διαβάσει την τραυματία του Σενέκα περιοχής. Δεν γνωρίζετε πως λύχη πρέπει να πριτανεύει σε κάθε πράξη μας. Μα κύριε, επιτρέπεται ένας ψυχομάχος, χρηστή φωνικό όπλο, να βρίζει ψηλές τέτοιες όπως είναι η μουσική της κυρίας και ο χορός των δικός μου. Τον εχέφρον άνθρωπο δεν τον αγγίζουν οι λιτορίες των άλλων. Και η μόνη του απάντηση σε αυτούς είναι μετριοπάθεια και αποσυγκράτηση. Μα είναι δυνατόν κύριε να συγκρίνουν τη δικιά μου τέχνη που σώζει πέντε ζωές, η μία με τα πηδηματάκια της και άλλη με τα τραγουδάκια της. Αυτό γιατί σας ενοχλεί. Επιτρέπεται να φιλοδικείτε μεγάλοι άνθρωποι για μάτια πράγματα που δόξα και τα πρωτεία. Εγώ επιμένω πως ο χορός είναι τέχνη που πρέπει να έχει και αναγνώριση και έτοιμες. Και η μουσική είναι τέχνη διαχρονική που αναγνώρισαν και σηκώθηκαν όλοι οι αιώνες. Η οδομαχία ήταν ανέκαθεν από τις πιο αναγκαίες επιστήμες του κόσμου. Επιστήμη! Μη χειρότερα. Αν μιλάτε στις ειδικές σας τέχνες, δεν την απόγονε τη φιλοσοφία. Είχαμε και τότε οι επιστήμονες. Και καλλιτέχνες. Τι είπες τώρα από αυτά? Δεν ξέρεις τι σου! Για τα μεταλοπιστικά σου! Δεν είναι αυτά που λέτε καθάματα! Ίδιος είσαι και εσύ κύριε φιλόσοφε. Παλιάνθρωποι! Απατεώνες! Κύριε φιλόσοφε. Στέφανε! Κύριε. Αλήτες! Κύριε. Τίνος! Κύριε. Λύθη! Πορκολάτε! Μισό! Εφαγωθείτε μεταξύ σας. Σκοτωθείτε. Δεν με τρελώσει εγώ να πω στη μέση να σας χωρίσω. Να χαλάσετε την υπέρλαμπρη με το ξεπληρώμα μου. Δεν με τρελώσει να πω στη μέση. Να φάω και καμιά δέσπο της φαλιάς. Είστε καλά? Και τώρα στον αυτονό της. Πολύ στεναχωρήθηκα που τις φάγατε. Δεν είναι τίποτα. Ο φιλόσοφος ξέρει ότι τα πράγματα έτσι πως έρχονται. Άλλο τώρα. Τι θέλετε να πω? Ό,τι μπορώ. Θέλω να γίνω διανοούμενος. Έχω θυμώσει πολύ με τη μάνα μου και με τον πατέρα μου που δεν με έστειλαν να μάθω όλες τις επιστήμες όταν ήμουν νέος. Ο θυμός σας είναι απόλυτα δικαιολογημένος.
Nam sine doctrina vides quas mortis imag. Ορίστε. Δεν καταλάβαμε. Γιατί έπρεπε. Λέγεται κάτω, ξέρετε. Όχι, αν και έπρεπε. Τι μου είπες? Είπα πως χωρίς την επιστήμη η ζωή είναι ομοίωμα του θανάτου. Λοιπόν, αυτό το λατινικό σου έχει απόλυτο δίκιο. Τώρα θέλω να μάθεις κάτι άλλο. Παρακαλώ, τι θέλετε να μάθω. Ορθογραφία. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν με ορθογραφία. Τα γράμματα λοιπόν χωρίζονται σε δύο είδη. Τα φωνήεντα και τα σύμφωνα. Μα αυτά τα Τα ξέρεις. σύμφωνα δεν έχουν ήχο, τα φωνήεντα έχουν. Τι δεν έχουν ήχο? Όχι. Και πώς βγαίνουν από το στόμα μας? Μουγκα! Όχι, βάζουμε ανάμεσα από τα φωνήεντα σύμφωνα και τα σύμφωνα τα φωνήεντα. Ναι, κύριε. Είναι αλλαγή μεταξύ συμφώνων και φωνήενων, παράγει συνεχίσει στην δομή των λέξεων. Και χρησιμεύουν. Στοπ! Stop. Στο χρησιμεύουν. Εδώ σε φώναξα να μου πεις πράγματα που χρησιμεύουν. Μα δεν σας έχω πει και τίποτα άχρηστο. Ναι, μπορεί, αλλά εγώ θέλω να μου χρησιμεύουν σε κάτι συγκεκριμένο. Δεν σας καταλαβαίνω. Γιατί σε καταλάβαινα εγώ τόση ώρα. Εξηγηθείτε. Εξηγούμε. Κύριε καθηγητά μου, εγώ είμαι ερωτευμένος. Η φιλοσοφία ορίζει τον έρωτα. Άσε τι ορίζει η φιλοσοφία, και άκου τι ορίζω εγώ. Εγώ σε πληρώνω, όχι φιλοσοφία. Ναι, τέλος. Να μην πεις τίποτα και να μ' ακούσεις. Είμαι ερωτευμένος με μια κυρία της καλής κοινωνίας και θέλω να της γράψω ένα γράμμα. Γράμμα, γράμμα. Γράμμα. Ναι, πώς το θέλετε να είναι. Σαν γράμμα. Τι γράμμα. Γράμμα, γραμματέλη. Ενώ σε στίχο. Χριστός και Παναγία, όχι βέβαια. Σε πεζό. Αποκλείεται, θα με περάσει και πεζό. Μα δεν γίνεται. Τι δεν γίνεται. Το γράμμα. Τι. Γιατί δεν το γράφουμε σε στίχο, είτε σε πεζό. Όλο είτε και είσαι. Κάτι άλλο δεν έχουμε. Δυστυχώς. Αυτό που λέμε τώρα τι είναι. Πεζός λόγος. Δηλαδή για να το καταλάβω, αν λέω Νικόλ, φάρε μου τις παντόφλες μου. Τι είναι. Πεζός λόγος. Κοίτα να δεις. Τόσο καιρό μιλούσα σε πεζό λόγο και δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Χαίρομαι πολύ που μου το δίδαξες. Άκου τώρα τι θέλω να σου γράψω. Ότι με ξετρελαίνει που είναι μαλισία, γιατί πεθαίνω από έρωτα, δεν θα πάρει όμορφα της μάτια. Θέλω το γράμμα να είναι πολύ αριστοκρατικό και ρομαντικό. Ρομαντικό, Λοιπόν, μπορείτε να γράψετε πως οι φλόγες των ματιών της κάνουν την καρδιά σας στάχτη. Στάχτη. Βλακίες. Η Μαρκίσια δεν ξέρει από στάχτη, θα τα ξέρουν οι πυρέκες. Κύριε καθηγητά μου, απλά πράγματα. Ωραία Μαρκίσια, πεθαίνω από έρωτα και τα πανέμορφα σας μάτια. Πώς το γράφουμε. Θέλει τέχνη. Μπορείτε να γράψετε ωραία μαρκησία, πεθαίνω από έρωτα και τα πανέμορφα σας μάτια ή και για τα πανέμορφα σας μάτια πεθαίνω από έρωτα, ωραία μαρκησία ή και από έρωτα. Διάλεξε με ζάλισες. Διάλεξα αυτό που είπατε από την αρχή. Ωραία μαρκησία, πεθαίνω από έρωτα και τα πανέμορφα σας μάτια. Είδες, αν και δεν είμαι μορφωμένος, η μόρφωση ξεφυγάει από μέσα μου. Με την πρώτη το βρήκα. Κύριε καθηγητά, σήμερα μου έμαθες πάρα πολύ χρήσιμα πράγματα. Γι' αυτό θέλω να έρθεις κι αύριο να μου μάθεις άλλα τόσα. Αυτό επιμένετε. Επιμένω. Αύριο λοιπόν. Στο καλό. Τι, δεν έχουν φέρει ακόμα το καινούργιο μου κοστούμι. Όχι, κύριε. Τι διάλε αυτός ο ράφτης, σήμερα βρήκε να λύσει. Πάνω θέλω να το πιάσει τον απατεώνα. Μα να με κοροϊδέψει σήμερα που... Επιτέλους! Άργησες και κακή συναφή μόνο πολύ μαζί σου. Τώρα μόλις τέλειωσα, 20 παιχτή μου έλαβα για να σας προλάβω. Οι μεταξωτές κάλτσες που με έστειλες θεόστελες. Από το πράγμα μου φύγα κιόλας πόντι. Θα ανοίξουμε το χώρο. Και τα παπούτσια που με έστειλες και αυτά θεόστελα. Τα φοράω και νιώθω στα πόδια μου σουλιές. Αποκλείεται. Και που κλείτη. Να νιώθω σουλιές. Μα λες να μου ξέρω εγώ που τις νιώθω και να ξέρεις εσύ που δεν τις νιώθεις. Τα παπούτσια μια χαρά είναι, νομίζετε πως τις βλέπω. Μα τις σουλιές τις νιώθω, δεν τις νομίζω. Τι μου φέρες. Για δείτε την οποία σας έδειξα. Πάω στίγμα όμως, κανένας συντάξεις του πόλη δεν μπορεί να γράψει τέτοιο αριστούργημα. Τι έκανες. Έβαλες τα λουλούδια με το άγχος προς τα κάτω και το κοτσάνι προς τα πάνω. Μα γιατί δεν τους θέλετε το άγχος προς τα πάνω και το κοτσάνι προς τα κάτω. Γιατί ήταν ανάγκη να στο πω. Φυσικά, οι όλοι οι αριστοκράτες το φοράνε αλλιώς. Με το κοτσάνι προς τα πάνω. Μη σας πω και κατακόρυφα. Αυτό είναι έτσι. Θέλετε να τον αποδεχειρήσω. Όχι, όχι, στο κάτω έκανες. Ας το Πείτε έτσι. το μου και σας το ρωτάω. Είπα, καλά το έκανες. Ας το έτσι. Η αλλαγή μου πάει το χρώμα. Άκου ερώτηση. Η περούκα είναι όλα εντάξει. Ποιο εντάξει δεν γίνεται. Βρέσει. Εγώ αυτό το ύφασμα κάπου το ξέρω. Α, ναι, είναι από το καινούργιο ρούχο που μέραψες. Ναι, μου άρεσε τόσο που να βγάλω και εγώ ένα. Με το δικό μου ύφασμα. Για φάνεστε το καινούργιο που έχω προσφέρει πάλι σας. Μισό.
αυτά για τον κόπο σου. Ταπεινές ευχαριστίες. Φωνάξτε μου την Νικόλ. Θέλω να της δώσω μερικές οδηγίες. Αν εκεί έρχεται. Νικόλ! Μάλιστα. Άκουσέ με προσεκτικά. Θέλω να... Γιατί γελάς? Τι ώρα γελάς? Δεν σας έκανα, κύριε. Σας έκαναν έτσι. Έτσι. Τι μισά έτσι? Έτσι. Σταμάτα να γελάς παλιοθήλικο. Μα γιατί? Είστε πολύ γελίος. Θα φας καμιά σφαλιά να πεθάνω λεπτικά σου. Εγώ παίζω γελίος. Γιατί είμαι γελίος? Γιατί ξέρω πολλά και είναι πολύ. Αριστοκρατικά. Για πεις κουβέντα χάθηκες. Τέλος πάντων, θα συγκρατηθώ, κύριε, αλλά να ξέρετε. Σκάσε. Ξέρω αυτά που θέλω να ξέρω. Δεν θα μου πεις εσύ τι να ξέρω. Μάλιστα, κύριε. Άκουσε με. Θέλω να καθαρίσεις καλά. Συγγνώμη. Καλά το μεγάλο σαλόνι. Και θέλω να... Σκάσε! Μα σκάσε! Πέθανε να σκάσει! Όχι! Μην πεθάνεις! Μόνο σκάσε! Σκάω! Πείτε μου τι θέλετε να κάνω! Να καθαρίσεις όλο το σπίτι. Περιμένω επισκέψεις. Άμπα! Μου φύγει όρεξη για γέλιο. Όποτε φαίνεται εσείς κόσμο, κάτω στην κάτω. Στεναχωρέθηκα τώρα. Και τι, να μην καλοπούμε στο σπίτι μου για να μην στεναχωριέσαι εσύ. Μα εσείς κάνετε πάρα πολύ κόσμο. Ο Χριστός και η Παναγία και οι Άγιοι πάντες. Πώς μας καρέφτηκες έτσι, άντρα μου. Τι γελίο, ντύσιμο είναι αυτό. Θα σε κοροϊδεύω να μου πας. Μόνο οι λύθοι και οι λύθοι θα τολμήσουν να με κοροϊδέψουν. Τόσο καιρό τι κάνει. Ποιοι? Όλοι οι γνωστικοί άνθρωποι. Όλος ο κανονικός κόσμος. Αλλά εσύ δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τι να πω, κοκκομύρι μου. Με αυτές τις τρέλες σου μέσα και το σπίτι μας. Λες και έχουμε κάθε μέρα αποκριά με αυτούς τους βιολιτζίδες και τους καταδόρους που κουβαλάς εδώ μέσα. Και μας ζαλίζεις και όλη η γειτονιά παραπονιέται. Α, καλά σας τα λέει, κυρία. Και πραγματικά κρατάτε το σπίτι καθαρό με αυτό το σκύλο εδώ που βγαίνει και φέρνει όλη τη λάσπη του δρόμου εδώ μέσα. Η καημένη Φρανσουάζ όλη μέρα σφουγγαρίζει και γυαλίζει τα πατώματα. Και μετά παίρνει καθηγητές με τις ώρες στα παπούτσια και τα κάνουν όλα σαν τα μούτρα. Για μας γλώσσας εσύ. Έτσι γίνεται στα καλά τα σπίτια απέναντι βγαίνει κόσμος. Αλλά πού μεταξύ εσύ αυτά από το χωριό που έχεις μεγαλώσει. Έχει δίκιο η Νικόλ. Και έχει πιο πολύ μυαλό από εσένα. Ήθελα να ξέρω τι τον θέλει στον καθηγητή του χορού στην ηλικία σου. Και γίνεται της ψυχομαχίας που κρατάει τα πόδια στο πάτωμα και μας έχει ξενολίσει τα μισά πλακά του διαδρόμου. Τι φιέρια σας έπιασε το άρθρο της δυο σας. Το χορό τι τον θέλεις. Σε λίγο καιρό θα μπορείς να πάρεις τα πόδια σου. Από την ψυχομαχία τώρα σας έχει να σκοτώσετε κάποιον. Είστε και ανόητες και αγράμματες. Δεν καταλαβαίνετε ότι αυτά τα κάνουν οι καλλιεργημένοι άνθρωποι. Άσε τις καλλιέργειες. Και κοίτα να βρεις άντρα για την κόρη μας. Που ήρθε η ώρα της να αποκατασταθεί. Την κόρη μας θα την αποκαταστήσω με ένα καλό γαμπρό. Μέχρι τότε κοιτάω εγώ να μαθαίνω καλά πράγματα. Κυρία, άκουσα και κάτι άλλο. Ότι πήρε και καθηγητή για φιλοσοφία. Μάλιστα. Θέλω να κονίσω το μυαλό μου και να κάνω τη γλώσσα μου ξηράφου για να μιλάω πιο άνετα στους ανώτερους κύκλους. Μήπως θα ξαναπάς και γυμνάσιο. Λες ότι μας τραβάει ο δάσκαλος τα αυτή τώρα στα γεράματα. Γιατί όχι. Μακάρι να μάθαινα όσα μάθαινα στο γυμνάσιο και ας μου έκανε ο δάσκαλας τα αυτή χωνία το τράβηγμα. Λίγο τράβημα, θα αρχίσει όμως έκανε καλό. Γι' αυτό δεν είπα κι εγώ. Μπορεί τότε να μάθαινες πώς να είσαι ο αληθινός κύριος του σπιτιού. Είστε και ανόητες και αγράμματες. Ντρέπομαι που είμαι δίπλα σας. Αγράμματες, απολύτιστες. Ξέρεις, τι λες τόση ώρα. Ναι, λέω πράγματα λογικά. Μήπως και συνέβης για τη δίκη και τρελάθηκες τελείως. Κατάλαβες, ξέρεις, τι λες τόση ώρα. Εγώ ξέρω. Εσύ ξέρεις τι κάνω. Επαναλαμβάνω για τρίτη φορά, ξέρεις, τι λες Και τόση εγώ ώρα. επαναλαμβάνω. Εσύ ξέρεις. Θα το πω αλλιώς, ξέρεις, τι λέω εγώ τόση ώρα. Αηδίες. Μα πάλι δεν καταλαβαίνεις. Θα σου το πω αλλιώς. Ξέρεις τι λέω εγώ και τι λες εσύ τόση ώρα. Με έσκασες. Πες μου. Λέμε πεζό λόγο. Λέμε πεζό λόγο. Ορίστε. Δεν λέμε στίχος. Και ό,τι δεν είναι στίχος είναι πεζός λόγος. Το έχασες και το λίγο που είχες. Εσύ ξέρεις ότι μιλάς με φωνή και με σύμφωνα. Όχι. Και με τι μιλάς. Με το στόμα. Ναι, αλλά πώς μιλάς. Κανονικά. Όχι, δεν μιλάς κανονικά. Δεν πάντα με θα πει τώρα. Ενώ δεν μιλάς όπως πρέπει. Πώς πρέπει. Με φωνή και με σύμφωνα. Και εγώ πώς μιλάω. Α, είστε και οι δύο πολύ αγράμματες. Και είσαι πολύ ψώνιο. Και εσείς πολύ τρελός. Αχ, άντρα μου. Διώξε όμως αυτούς που κουβάλεις εδώ μέσα. Αλλιώς σας αποτρελάνουν. Και
εσύ θα κάνεις. Χαιρετισμός. Ίσο κορμί. Το αριστερό πόδι μπροστά. Τα πόδια στην ίδια ευθεία. Το αριστερό χέρι σε ευθεία με τον ώμο. Ο βραχίωνας σε γωνία. Και πάμε. Ένα, δύο. Φυλάξου. Φυλάχτηκες, έλυσες. Δεν φυλάχτηκες, πέθανες. Καλέ, γιατί να πεθάνω. Μια κοπέλα είμαι. Να. Θα βάλω τα πάλι ευθύνικο. Εσείς δεν μπορείτε να σου υποθεί. Ναι, αλλά εγώ δεν και εσύ. Σας ζήτησα εγώ να μου δείξετε. Αχ, άντρα μου, τι έπαθες καλέ μου, τρελάθηκες. Συμφωμακείς με την υπηρέτρια. Λοιπόν. Πατήρωπα και το σπαθί. Σαν λέψεις από τους μουσουκόνες να κάνεις παρέα με τους αριστοκράτες. Τι, να κάνω παρέα με τους μπανάλους οριστούς που τριγυρνάς εσύ. Είδα την κέρδης και εσύ από τους καθώς πρέπει σου. Είναι και την προκοπή σου με αυτόν τον κόπο που άρχισε με τρελάθη. Σιωπή! Λίγα τα λόγια σου! Δεν ξέρεις για ποιον μιλάς σαν νόητη γυναίκα. Ο Κόμις είναι σπουδαίο πρόσωπο στην αυλή του παλατιού και μιλάει με τον Βασιλιό όπως μιλάμε τώρα εμείς οι δύο. Και λέει για μένα μπροστά σε όλους τόσο καλά λόγια που τα χάνω. Ναι, δεν λέω. Καλά σου φέρνετε. Και καλά λόγια λέει. Και καλά δάνεια σου παίρνει. Και λοιπόν, τιμή μου να δανείζω σε ένα τόσο σπουδαίο άνθρωπο που με αποκαλεί φίλο του. Και τι σου κάνει αυτός ο σπουδαίος άνθρωπος για σένα. Πολλά και διάφορα. Κόμμα στα πόδια χάζαρες. Όπως. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα. Πάντως τα λεφτά θα μου τα φέρει. Και γρήγορα μάλιστα. Και εγώ, με αυτό το πλευρό να κοιμάσαι. Μα με έδωσε το λόγο. Και το λόγο που στον έδωσε, τα λεφτά δεν ήταν. Μα μου ορκίστηκε στην τιμή του. Και το πίστεψες, μην ακούω βλακίες. Τι ξέρω κεφάλι που σου λέω θα μου τα επιστρέψει τα δανεικά. Και εγώ σου λέω δεν θα στα επιστρέψει. Και αυτά τα καλοπιάσματα σου τα κάνει για να του δίνεις κι άλλα. Μα ψεύδεται. Αυτός μου είναι και τρόπο που τον βλέπω και μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Ήρθε καινούριο. Τα λόγια σου. Κύριε Ζουρντέλ, αγαπητέ μου φίλε, πώς είστε. Μια χαρά είμαι κύριε. Στη διάθεσή σας όπως πάντα. Όχι κύριε Ζουρντέλ, τι κάνετε. Ό,τι μπορώ. Κύριε Ζουρντέλ, σήμερα είσαστε υφόδειγμα κονσόλτας. Έβαλα κάτι πρόσχερο. Ό,τι και να πάτε δείχνει πάνω σας. Τέτοια κορμί δεν έχουν ούτε οι νέοι της αυλής. Μήπως υπερβάλλετε ελάχιστα. Το έχει καταλάβει και το νοηθεύετε πάνω. Τώρα κύριε είστε. Και το πίσω σας είναι το ίδιο. Ναι, ίδιο χάρη εμπρός. Αριστοκρατικός από παντού. Ξέρετε κύριε Ζουρντέλ, ανυπομονούσα πολύ να σας πω. Είστε ο άνθρωπος που εκτιμώ περισσότερο. Και μάλιστα τον έφερα σήμερα το πρωί στο παλάτι. Μάρτυράς μου ο βασιλιάς που ήταν μπροστά και τα άλλα. Μεγάλη μου τιμή κύριε. Πώς μπροστά στο βασιλιά. Αυτός ξέρετε κύριε, σας οφείλω χρήματα. Εμείς το ξέρουμε. Και ελπίζουμε να μην το ξεχνάτε κι εσείς. Με δανείσετε γενναιόδωρα πολλές φορές και με υποχρεώσετε με την διακριτικότητά σας. Οφείλω να ομολογήσω. Ορθιστιάζεστε. Εγώ πάντα επιστρέφω τα δανεικά και πάντα να γνωρίζω τους καλοσύνους που μου κάνουν. Γι' αυτό δεν αφιβάλλω καθόλου. Θέλω λοιπόν να ξεκαθαρίσω τα πράγματα και να κανονίσουμε του λογαριασμού. Τώρα τι έχεις να πεις. Ας δούμε τις ευκαιρίες. Είδες πόσο ηλίθιες ήταν οι υποψίες σου. Μήπως θυμάστε το συνολικό ποσό. Ναι, βεβαίως. 15.800 λίβρες. Μάλιστα, 15.800 λίβρες. Προσθέστε τις 200 που τώρα θα μου δώσετε τώρα. Επομένως, φτάνουμε ακριβώς στις 18.000 φράγκ. Ποσό που θα σας δώσω με την πρώτη ευκαιρία. Αυτά που σου έλεγα. Ελπίζω να μην σας είναι δύσκολο να μου δώσετε αυτό το μικρό ποσό. Δύσκολο, μα τι λέτε. Σαν να έχεις αναγεννάσει. Αν έχετε πρόβλημα, να ζητήσω από την άλλη. Πρόβλημα, μα τι λέτε. Αυτός θα ησυχάσει μόνο όμως τα φάει όλα. Αν δεν μπορείτε να μου πείτε. Είπα μπορώ. Πάλι κατάφερε να σε ρίξει. Γνωστό. Θα σου πει το αίμα. Γνωστό. Εγώ πολύ γνωστό. Πρόβλημα θα με δάνειζαν. Όμως από τη στιγμή που είστε εσείς ο καλύτερος μου φίλος, σκέφτηκα πως θα σας τρακοφαινόταν να με δανειζόμουν απλά. Μεγάλη μου τιμή να σας φανώ μέσα στο όποτε το θελήσετε. Πάω να τα φέρω μέσα σας. Τι, δεν το δώσω και αυτά. Είναι δυνατόν να μην του τα δώσω που σήμερα για μένα μιλούσε μπροστά στο βασιλιά. Άντε φέρτε τα. Τέτοιο πορόιδο που είσαι. Δίνετε λίγο άκρη σήμερα κύριε. Τι. Εγώ έχω τα μυαλά μου, που φαίνεται πως άλλοι τα έχουν χάσει. Η δεσποινής κόρη σας καλά, δεν την είδα σήμερα. Η δεσποινής κόρη μου είναι πάρα πολύ καλά εκεί που είναι. Πώς πάει. Περπατάει με τα δυο της πόδια όπως όλος ο κόσμος. Θέλετε να τη φέρετε και αυτή να με ρωτάτε στο παλάτι.
λεφτά και τα υπόλοιπα θα σας τα δώσω άλλη. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά, κύριε Ζουντέ, παραμένω καλύτερα φίλος και είμαι έτοιμος να σας πάρω πίσω. Αν θελήσετε να έρθετε στο παλάτι. Η καλοσύνη σας με σκλαβώνει. Αν η κυρία Ζουντέ θέλει να έρθει σε κάποια βασιλική περίπτωση, θα χαρώ να της εξασφαλίσω μια από τις καλύτερες θέσεις. Η κυρία Ζουντέ λέει όχι και ευχαριστώ πολύ για τη σκέψη. Το σημείο μου το πήρα. Η πανέμορφη Μαρκισία θα έρθει τόσο λίγο για την εξίσου και τον παλέ. Και τελικά την έψανα να βγει το δώρο της. Πάμε λίγο πιο πέρα, καταλαβαίνετε. Έχω να σας δω μια εβδομάδα και δεν σας είπα για το διαμαντένιο το σπίτι. Όταν μου το δώσατε, σκέφτηκα πως θα ήταν εύκολο. Όμως δυσκολεύτηκα πολύ να το δώσω. Τελικά, μόλις σήμερα αποφάσισα να το δεχτώ. Πώς τη φάνηκε. Σε τρελάθηκα. Είμαι σίγουρη πως η λάμψη του διαμαντένιου θα βοηθήσει να λάμψει στην καρδιά της ωραίας Μαρκισίας θετικά συναισθήματα. Μακάρι, αν και δεν το κατάλαβα αυτό. Αν ο άλλος τραχθεί στην φλιαρία, ο δικός του δεν του χωράει με τίποτα. Εγώ την είπα κιόλας εκρηκτικά πως η αξία του κοσμήματος είναι ανάλογη με το μέγεθος του έρωτάς. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσει. Ένας άρχοντας σαν και εσάς ασχολείται με τα δικά μου τα συναισθήματα, μα δεν ξέρω τι να πω. Να μην πείτε τίποτα. Αυτές οι εξυπηρετήσεις γίνονται μεταξύ φίλων. Και εσείς το ίδιο δεν θα κάνετε περισσότερο. Φυσικά, με όλη μου την καρδιά. Αντιπαθέστατος άνθρωπος. Νικόλ! Εγώ δεν λογαριάζω τίποτα αν είναι εξυπηρετήσει ο φίλος. Όταν με εμπιστευτήκατε το πάθο σας για τη χαριτωμένη Μαρκισία που έτυχε να γνωρίζω, αμέσως προσφέρθηκα να βοηθήσω. Το είδα και αυτή η καλοσύνη σας με έχει σκλαβώσει. Πάντως, βρήκατε το κλειδί να ανοίξετε την καρδιά της. Οι συχνές σερενάτες σας, συγχροντές που πιστεύετε συνέχεια, το διαμαντένιο δαχτυλίδι που της δώσατε, η γιορτή που ετοιμάζετε προς την ίδια. Όλα αυτά εκφράζουν τα σήματά της πολύ καλύτερα από όσα λόγια θα της λέγατε. Δεν θα λυπηθώ τα έξοδα μέχρι να βρω το δρόμο για την καρδιά της. Το όνειρό μου είναι να κατακτήσω μία Μαρκισία και θα πληρώσω όσο για να το πετύχω. Πού μουρμουρίζουν τόση ώρα. Τι να ακούσεις. Σε λίγο θα έχετε τη χαρά να την απολαμβάνετε κρατισμένη δίκαια σας. Να τη βλέπω τα μάτια σας μέχρι να τη χορτάσω. Ωραίο τατά. Και για να έχουμε και το κεφάλι μας ήσυχο, θα στείλω τη γυναίκα μου να πάει στην αδερφή της για να κάτσει εκεί μέχρι αργά. Πολύ σωστή η σκέψη, γιατί η γυναίκα σας σίγουρα θα μας έκανε χαλάσει. Εγώ πήγα και βρήκα το μαγειρό σας και το έδωσα να το πει. Κάνανε και όλες τις λεπτομέρειες του μπαλέτ. Δική μου ιδέα της παρουσίαση και ας ελπίσουμε να τα κάνω όλα όπως θα είναι. Για να μάθεις, να ειδούνε. Σας χαιρετώ. Εμείς, τι να σας πω. Τελικά εγώ πλήρωσα τη δική σας περιέργεια. Αλλά κυρία, κάτι μου βρωμάει σε αυτή την ιστορία. Είχε σαν κάτι μισό αγάπης. Ότι θα κάνω κάτι λέει που δεν θέλει να είστε στο σπίτι να τον δείτε. Αχ, κορίτσι. Δεν είναι η πρώτη φορά που έχω φταίει με τον άντρα μου. Ή εγώ κάνω μεγάλο λάθος ή έχει ξεμυαλιστεί με κάποια. Θα μάθω πια. Τώρα όμως έχω στο κεφάλι μου κι άλλα προβλήματα. Πρώτα απ' όλα την κόρη μου. Που τη λατρεύει ο πλέον. Εγώ αυτό το παλικάρι του συμπαθώ πολύ. Και θέλω να το δώσω στη ρωσή μου. Πρέπει όμως να δω με ποιον τρόπο θα το μεθοδεύσω. Αχ, ναι, καλά κυρία, κάντε το. Δώστε το τη Λουσίλη σας. Γιατί ο κύριος Κλέον έχει έναν υπηρέτη πέταρο. Άρα να σας το λέω. Αυτό τον υπηρέτη πολύ θα τον ήθελα. Και μακάρι να τελειώσει γρήγορα η ιστορία με την κόρη σας και τον Κλέον και να πάω εγώ σειρά με τον υπηρέτη. Λοιπόν, τρέξει στον Κλέο και πες του να έρθει γρήγορα να με βρει. Θα πάμε μαζί στον άντρα μου και θα του βάλω να του ζητήσει την κόρη μας. Τρέχα κυρία. Αχ, πόσο χαίρομαι γι' αυτό που πάω να κάνω. Πολύ σκόψα για την ιδέα μας. Εσάς σας ήρθα κύριε. Σας φέρνω ένα πολύ καλό νέο και... Άσα τα μάτια. Μήπως βάζεις τα ψέματά σου να με κοροϊδέψεις. Εγώ να σας κοροϊδέψω. Αχ, αφήστε με να σας εξηγήσω. Άσα τα μάτια. Και τράβα πες την άπλη στην κυρά σου. Ότι εγώ δεν πιστεύτηκα και είμαι πρώτος. Συγγνώμη, αλλά λέτε παλαβομάρης. Καλέ μου, κοριέ, πες μου. Γιατί τα λέει αυτά. Καλέ μου κοβιέ. Εξαφανίσω από εδώ. Ψεύτρα. Και ασημίσικο. Τι, και εσύ. Μη σε ξαναδώ μπροστά μου και μην ξανατολμήσεις να μου μιλήσεις. Πώς έπαιζε και τους δύο. Πάρα από την κυρία μου το φοβερό νέο. Μόνο φερθεί έτσι σε μένα. Την αγαπάω τόσο πολύ και έτσι είμαι τόσο πιστό. Κι όμως το θετικό. Φερθήκανε πολύ σκάτα και συχνό. Δίπλωσε μια κοπέλα, όλη μου την αγάπη και την ιδιαιτερότητα. Την βλέπω στο μυαλό μου συνέχεια. Είναι η μόνη μου έγνοια λαχτάρα και χαρά. Άντε 2 μέρες που θα τη δω. Για μένα σαν 2 αιώνες. Την ευχαριστώ τυχαία στον δρόμο. Τρέχω να της μιλήσω και εκείνη περνάει μπροστά μου σαν να μην με έχει ξαναδεί. Το ίδιο ακριβώς έπαθα κι εγώ. Πες μου κομπιέλα. Έχεις ξαχάσει την κοπέλα του Ιουσί. Γιατί η λοιπόν πάει πίσω. Ήρθες. Μετά από τόσο όρκους και να στεναχμούζεσαι. Ύστερα από τόσες ειδικές ματιές και τόσες δουλειές που έκανα στην κουζίνα της. Μετά από τόσα δάκρυα που έχεις στο πόδι. Ύστερα από τόσους κουβάδες που της έβγαλα από το πηγάδι. Μετά από τόσους όρκους και αναστεναγμούς. Τόσο θέλει και θα πάνε σε ψε. Ύστερα από τόση κάψα που υπέφερα να της γυρνάω τη σούβλα. Και να περνάει μπροστά μου και να μου γυρνάει την πλάτη. Σε
σε διάγραφα. Για τέτοια απιστία της χρειάζεται γερή τιμωρία. Για τέτοια προδοσία της χρειάζεται γερόξυλο. Σε παρακαλώ να μην τους αναλύσεις ποτέ. Εγώ, κύριε, Θεός φυλάς. Να μην τολμήσεις να δικαιολογήσεις τη δράση της. Μη φοβάστε, Ό,τι και να βγάζει να πεις για να έχει υπερασπιστείς, θα πάει χαμένο. ούτε μου πέρασε από το νου. Θέλω η οργή μου να μην σε θυμάνει και να διακόψω χωρικά. Σύμφωνο. Φαίνεται και όσο ακόμη στα αλήθεια που μπαινογένει σπίτι του. Θα πω και η Λουσίλα θα μιλούν και τα μεγαλεία του. Αυτό που θα καταλάβω είναι να μαζέψω την αξιοπρέπειά μου και να φύγω. Σωστά θα κάνετε τι κάνετε. Δεν θα την άψω να πετώσω εκεί να παράτησε πρώτη. Σύμφωνο. Εσύ θέλω να μου παρατήσεις να διώξω κάθε απομεινάρια που μιλάνε καλά λόγια για αυτή στην ψυχή μου. Θέλω να μην κατολογήσεις, να μου τους γραφείς τόσο απέσια ώστε να τις κρατώ. Θέλω να μου τολμήσεις όλα τα ελαττώματά της και να την αντιπαθήσω τώρα. Κύριε Σπυρίδα Λουσί, κύριε, αυτό το δευτεροκλασσάτο ξώανο που πήγατε να αγαπήσετε, αυτή τη σορφετισμένη μετριότητα που δεν έχει πάνω της τίποτα το ξεχωριστό. Κύριε, χίλιες άλλες είναι καλύτερες. Πρώτο, έχετε δει τα μάτια της, κουμπόμορφες. Εντάξει, είναι λίγο μικρά. Αλλά βγάζω σπίχτα και ξυπνάδα που ξετρελαίνουν. Όσο και το στόμα της, μεγάλο σαν σπηλιά. Εντάξει, αλλά είναι προσωπικό. Είναι πιο λαχτάριστα. Όσο και το κορμί της, δεν έδακε το πρώτο πόη. Ναι, είναι πανύψη, αλλά το κορμάκι της είναι αδύνατο καλό φτιαχμένο. Μιλάει και φαίνεται, πώς να έχει το συγκράτημα και την ευγένεια την κορυφή της καλής κοινωνίας. Αυτό είναι που κάνει τη συμπεριφορά της πιο αποκλειστική. Όσο και το μυαλό της, όσο έχει δηλαδή. Το μυαλό της είναι πολύ και κοφτερό. Και όταν μιλάει, Χαίρεσαι να την ακούσεις. παρά είναι σοβαρή. Ναι, δεν θα κάνει το παραμικρό. Θα κάνω μόνο υπόστοιχη στη λύπη της. Είναι γεμάτη παραξενιές. Όχι παραξενιές. Ίδια ομορφίες. Αυτά που έχουν όλες οι ωραίες και τις συγχωρεί γιατί είναι ωραίες. Σταματάω. Δεν μπορώ άλλο. Γιατί. Δεν τη βλέπω, την έχετε επιτευχθεί τρομερά. Εγώ την ουσία καλύτερα να παίρνω. Για να δεν είχα ερωτητικά, εγώ θα τη μισώ τρομερά. Μα πώς θα την μισήσετε, αφού όλα τα όνειρα της το βλέπετε τέλεια. Αυτό θα κάνει την εκδίκησή μου ακόμα καλύτερη. Θα δείξω πόσο πολύ θα φύγω μακριά της. Όλο το θεωρώ πανέμορφη να φτιάξει καλά. Νάτι. Εγώ έχω ταραχτεί πολύ. Η μόνη εξήγηση είναι αυτή που σου είπα. Νάτι. Ούτε να της μιλήσω. Κι εγώ. Κλεόν, τι έπαθες? Εσύ Κοφιέ, σε στεναχώρησε κάτι? Στραβοκοιμήθηκες το βράδυ. Δεν μιλάς Κλεόν. Κατάπιες την γλώσσα σου, Κοφιέ. Ατινάφια. Αντιδιπρόσωπη. Σε πείραξε που σου φέρθηκε έτσι νωρίτερα. Τουλάχιστον κατάλαβε τι έκανε. Σε πείραξε που πέρασε από μπροστά σου νωρίτερα. Τουλάχιστον κατάλαβε την προμοδουλειά της. Αυτό σε πείραξε Κλεόν. Να, στο πλάσμα αυτό με πείραξε. Και μάθε πως δεν θα σου δώσω τη χαρά να πεις πως εσύ με παράτησες. Το θα ρωτήσω. Βέβαια, θα πονέσει, θα υποφέρω, αλλά θα σε δείχνω στον χρόνο πεθάνω τραγικό σκοπός. Ακριβώς τα ίδια ισχύουν από εμένα σε εσένα. Αχ, Κλεόν, πολύ κακό το τίποτα. Να σου εξηγήσω γιατί κάναμε πως δεν σε είδα. Όχι, δεν ακούω. Αχ, Κοφιέ, να σου εξηγήσω γιατί περάσαμε έτσι από μπροστά σας. Όχι, δεν θα πω τίποτα. Το πρωί που συναντηθήκαμε. Παράταμε. Άσε με να σου εξηγήσω. Να μην μου εξηγήσεις τίποτα. Άκουσε. Δεν. Θέλω να σου πω. Να μην μου πεις τίποτα. Κλεόν. Κοφιέ. Ποτέ. Στάσου. Βλάκης. Άκου κάτι. Δεν ακούω. Είμαι κουφός. Καλά λοιπόν. Αφού δεν θέλεις να ακούσεις τι έχω να σου πω, πίστευα ότι νομίζεις. Α, έτσι, πάρ' το όπως θέλεις. Εντάξει, σ' Αντέρα μου φύγει η όρεξη. Ακούω. Γιατί φέρνεις έτσι. Τώρα βαριέμαι. Δεν Δεν σου λέω τίποτα. Πες μου. Δεν σου λέω τίποτα. Λουσί, Όχι. Νικόλ. Ποτέ. σε παρακαλώ. Όχι δεν θέλω. Γιατί να σου ευχηθώ. Σε οικετεύω. Είπα όχι. Μίλησε μου. Άλλη ώρες δεν είχα. Για όνομα του Θεού. Μα δεν έχω διάθεση. Κάτι σύμβασέ με. Διώξε τις ατιμωρίες. Όχι τώρα. Να σου πω κάτι. Καλά λοιπόν, αφού δεν δικαιολογείσαι για την άκαντη συμπεριφορά σου, που πλήρωσε ανετανόρθωτη ψυχή, σου λέω ότι με βλέπεις για τελευταία φορά. Φεύγω και πάω να τα θάλασσα μόνος μου με τον καημό. Κι εγώ θα πάω μαζί του. Κλεόν, Κοφιέ. Ναι, Τι. Πού πας. εκεί που σου είπα. Πού πας. Πάμε να πετάνουμε. Είναι σκληρό γιατί καλονί, πώς το θέλεις. Εγώ θέλω να πεθάνεις. Πώς σου ήρθε τέτοιο πράγμα στο μυαλό. Αφού και διώχνεις τις αμφιβολίες. Εγώ φταίω. Αν με έχεις αφήσει να σου εξηγήσω. Εντάξει, σε ακούω. Το πρωί που συναντηθήκαμε, ήμασταν μαζί με μια θεία μου, πολύ περίεργη, που κάθε φορά που βγει ο νέο να πλησιάζει το
κοπέλα, όλο λέει πως θέλει να την ατιμάσει και μου ζαλίζει τα αυτιά πως οι άντρες είναι οι σατανάδες και πως πρέπει να τους αποφεύγουμε πιο πολύ από την πανούκλα. Κατάλαβες? Σίγουρα δεν με κοροϊδεύεις. Σίγουρα δεν πας να θολώσεις τα νερά. Αυτή είναι η αλήθεια, η καθαρή αλήθεια. Τι κάνουμε αφεντικό? Παραδείγμαστε. Τι κάνουμε κυρία, το δεχόμαστε. Άθελες μια λέξη από το στόμα σου μου βγάλει νεύρα ψυχή. Πόσο εύκολα πίνουμε να μας κάνουν ό,τι θέλουν και το αγαπάμε. Πόσο εύκολα πίνουμε να μας έρουν από τη μύτη αυτή που αγαπάμε. Αχ, Κλέον μου, πάνω στην ώρα. Έρχεται ο άντρας μου. Πιάστο και ζητώ το χέρι της Λουσί. Ξέρετε, είναι τα φτερά στις ελπίδες μου. Με το πιο γλυκό πράγμα που έχω πέσει. Κύριε, δεν ήθελα να χρησιμοποιήσω κάποιον μεσολαβητή για να σας πιάσω που απασχολεί τόσο καιρό την καρδιά μου. Κύριε, είμαι εδώ σήμερα για να ζητήσω το χέρι της κόρης σας. Θα το θεωρούσα εξαιρετική τιμή αν με δεχόσασταν για γαμπρό σας. Πριν προχωρήσουμε, κύριε, μία ερώτηση. Έχεις τίτλο, είσαι αριστοκράτης? Όχι. Άρα δεν είστε. Ωραία. Αφού δεν έχεις τίτλο, η κόρη μου δεν είναι για σας. Τι ορίστε, δεν έχεις τίτλο, δεν παίρνεις την κόρη μου. Πιο ξεκάθαρα δεν γίνεται να στο πω. Μια στιγμή, άντρα μου. Πού έχετε τίτλο? Εμείς τι είμαστε, πρωτοξεδίφη του βασιλιά? Σώπα εσύ. Ανακατεύεσαι παντού χωρίς να ξέρεις. Και εμείς απλοί νοικοκυρέοι είμαστε. Φαρμακόγλωσσα. Έμπορος ο πατέρας μου, έμπορος και ο δικός σου. Δεν μεγάλωσαμε μέσα στα οικόσημα. Α, εσύ δεν μαζεύεσαι με τίποτα. Άκουσε να δεις, αν ο δικός σου πατέρας ήταν έμπορος, τόσο χειρότερο για τον ίδιο. Για τον δικό μου τον πατέρα μας έχει λάθος πληροφορίες. Και όπως και να έχει το παρελθόν μας, εγώ συζητάω για το μέλλον της κόρης μας. Γαμπρό μου θα κάνω μόνο έναν αριστοκράτη. Η κόρη μας χρειάζεται έναν άνθρωπο να της ταιριάζει. Καλύτερα να έχει σε έναν ωραίο νέο, τίμιο και πλούσιο, παρά έναν αριστοκράτη. Άσχημο και άφραγο. Α, έχετε δίκιο κυρία. Στο δικό μου το χωριό είχαμε το γιο του Άρχοντα. Τόσο χοντροφτιαγμένο και ηλίθιο άντρα δεν ξανά. Για πες τη γλώσσα σου, γλωσσού. Όλο μπερδεύεις τις κουβέντες των άλλων. Κι όπως και να έχει, εγώ έχω τα λεφτά. Το μόνο που μου λείπει είναι ένας τίτλος. Θα κάνω την κόρη μου Μαρκησία. Μαρκησία! Ναι, Μαρκησία. Κύριε Λέισον. Αυτό έχω αποφασίσει και αυτό θα κάνω. Αυτό εγώ δεν θα το δεχτώ ποτέ. Αν πατέρας ανωτερός έχεις κακάσει μπερδέματα. Εγώ δεν θέλω γαμπρό που αύριο θα περιφρονήσει την κόρη μου και την καταγωγή της. Ούτε θέλω εγγόνοι που μεθαύριο θα ντρέπονται να με φωνάσουν γιαγιά. Αν κάποτε η κόρη μας έρχονταν να μας δίνει την αρχοντική της άμαξα και ξεχνούσε να χαιρετήσει κάποιον από τη γειτονιά, ο κόσμος θα άρχισε να λέει ένα σωρό ιδέες. Θα λέγανε, ορίστε, μας μεγαλοπιάστηκε η Μαρκησία. Πια, η κόρη του Σουρντέ. Ξέχασε που παίζαμε τις κουμπάρες στο χωματόδρομο. Ξέχασε που και οι δυο παππούδες της είχαν παράγγες και θέλανε υφάσματα. Ξέχασε με τι απάτες εκείνοι οι παππούδες μας φιλτρούν τα παιδιά τους. Ξέχασε πως με την τιμιότητα ποτέ δεν έγινε κανένας πλούσιος. Ναι, τι ξοπολιά θα έκανε για μας και την κόρη μας. Γι' αυτό ξέχασε η μεγαλομανία σου. Εγώ θέλω γαμπρό τίμιο, αλλά και απλό. Να μου χρωστάει χάρη που του έδωσα την κόρη μου και να μπορώ να του λέω. Κάτσε γαμπρέ μου να φάμε απόψε. Εσύ, λαϊκή γεννήθηκες, παρακατσένη θα πεθάνεις. Όμως εγώ δεν ανέχω μάνα τη μιζέρια. Αφού έχω τα λεφτά, θα κάνω την κόρη μου αρχόνισσα. Τουλάχιστον Μαρκησία. Και μη με θυμώνεις άλλο, γιατί θα την κάνω και δούκισσα. Αχ, Κλεόντι, άστο να λέει. Εσύ Λουσί μαζί. Θα πάμε και θα του πεις ξεκάθαρα πως αν δεν της δώσεις τον Κλεόντι, δεν θα πάρεις κανένα. Τώρα, τι να σας πω. Τι να μου πεις. Τι θέλετε, την ελληνική αφεντικό, μπαντάρα τα κάνατε. Αφού με ξέρεις, έτσι με έχω κάποιες αρχές που δεν τις αλλάζω ό,τι και να βλέπω γύρω. Πλάκα μου κάνετε. Παίρνετε στα σοβαρά αυτό το νούμερο. Δεν βλέπω ότι θα είναι μυαλό παντού. Τι θα σας πειράζει να πηγαίνετε με τα νερά του. Δίκιο έχεις, αλλά και εγώ φόλος κάτω μου ζήτησε ο Ζουλτέ. Θέλει τίτλο για να πάρω την κόρη.
τρόπο να τον κορυδέψουμε για να πετύχετε εσείς αυτό που θέλετε. Ωραία, Είναι πολύ αστεία ιδέα. Πριν λίγο καιρό έγινε εδώ μια μασκαράτα που μας βολεύει πολύ για την περίπτωσή μας. Σκέφτηκα να οργανώσουμε μια χοντρή φάρσα που θα τη χάψει τόσο κυρίως. Αυτονού, όποιοι βλακέτοι βασάρουν θα την πιστέψει. Έχουμε τους θεατρίνους, έχουμε τα κουστούμια. Ένας ηλίθιος μένει για να ζωντανέψει η φάρσα μας. Αλλά πρέπει να μου δώσετε εσείς την άδεια. Εντάξει, την άδεια την έχεις απ' έξι. Όχι τώρα. Πάμε να φύγουμε και σας τα λέω στον δρόμο. Πάμε γιατί βλέπω ότι ξανάρθετε. Κύριε, αν έχουν πάθει όλα. Τα βάζω μαζί μου γιατί μου αρέσουν οι άνθρωποι. Μα δεν καταλαβαίνω πως άμα κάνεις παρέα με την καλή κοινωνία, γίνεσαι κι εσύ πολιτισμένος. Εγώ το λέω. Μακάρι να είχα γεννηθεί κόμιση Μαρκίσιος και δεν είπα δάχτυλο από κάθε χέρι. Κύριε, ήρθα κόμις που συνοδεύει μια κυρία. Θεέ μου, έχω να δώσω μερικές οδηγίες ακόμα. Πες τους να περάσουν και έρχομαι. Δεν ξέρω τώρα, αλλά με έχει πιάσει κάτι. Πώς έρχομαι σε ξένο σπίτι χωρίς να ξέρω κανένα. Να μην σε πιάνει τίποτα. Πού άλλο θα μπορούσαμε να βρεθούμε. Όταν μου λες ότι θέλεις να αποφύγεις τα κοτσομπολιά, αυτό μετά αποκλείσει και το δικό μου σπίτι και το δικό σου. Κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Δεν βλέπεις ότι κάθε μέρα που περνάει αποδέχομαι όλο και πιο πολύ τα δείγματα της αγάπης σου. Απλώς παίρνω ντύση σε μερικά πράγματα για να σε αφήσω να λυγείς την αντίστασή μου. Τι να πω, φοβάμαι πως στο τέλος θα μου βγεις αυτό που θέλω να αποφύγω. Το γάμο. Θα σου οδηγήσω σε αυτό που έπρεπε να έχει φτάσει, καλή μου. Αφού είσαι χήρα, είσαι και ανεξάρτητη. Ανεξάρτητος είμαι και εγώ, που σε αγαπώ πιο πολύ και από τη ζωή μου. Ποιο εμπόδιο υπάρχει, γιατί δεν με κάνεις από σήμερα τον πιο ευτυχισμένο άνθρωπο του κόσμου. Τώρα προτρέχεις. Δύο άνθρωποι που γνωρίζονται πρέπει πρώτα να βρουν πολλά κοινά για να ζήσουν ευτυχισμένοι. Ακόμα και οι πιο γνωστικοί άνθρωποι του κόσμου στο τέλος δεν ταιριάζουν. Γίνονται ατέλειες στον πρόθυμο. Γιατί σκοντάφτει συνέχεια στις δυσκολίες. Εντάξει, είχες πετύχει με τον πρώτο σου γάμο. Αλλά δεν βγάζεις συμπεράσματα για όλα τα ζευγάρια. Λέγε ό,τι θες. Όμως εγώ επανέρχομαι σε ορισμένες λεπτομέρειες. Κάνεις πολλά έξοδα για μένα και αυτό με ανησυχεί για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί με εξελίγεις συναισθηματικά περισσότερο από όσο θα ήθελα. Και δεύτερον, γιατί μη σου κακοφανεί, αλλά νιώθω πως ξεπερνάς τα ωριά σου. Και αυτό είναι κάτι που δεν θέλω. Μάθε, κυρία, πως αυτά τα θεωρώ ψιλοπράγματα, αν είναι να ελπίζεις την αγάπη σου. Ναι, ψιλοπράγματα. Και αυτό το διαμάτι σαν κοντρόλα που με υποχρέωσε να δεχτώ, αυτό αξίζει όσο και να αξίζει, η αγάπη μου το θεωρεί ασήμαντο για να στολίσει το δάχτυλό σου. Επίτρεψέ μου. Έρχεται ο κύριος Στοιχείου. Κάντε λίγο πιο πίσω. Είπα, κάντε λίγο πιο πίσω. Γιατί? Γιατί είναι τρίτη και καλύτερη. Τι λέει? Ο κύριος δεν έχει πολύ καλούς τρόπους. Θέλει να σου ξανακάνει υπόθεση. Κυρία, είμαι εξαιρετικά περήφανος που μου κάνετε την εξαιρετική τιμή να με τιμήσετε με την εξαιρετική. Αρκετά γυρίσετε. Την έχω πληροφορήσει και για το πνεύμα σας και για την αξία σας. Είναι ένας τίμιος έβρος, αλλά τον βλέπει σαν παπάς. Ναι, αυτό φάνηκε από την αρχή. Κυρία, να σας παρουσιάσω τον καλύτερο μου φίλο, που είναι ένας κύριος γεμάτος από παιδιά. Δεν φαίνεται πολύ τον εκτιμώ. Ωμα κυρία, δεν έχω κάνει τίποτα ακόμα που να αξίζει αυτή την εκτίμησή σας. Μόνο που είστε. Μην πείτε λέξη από πια να περνάτε. Δεν ρωτήσω τι άρεσε. Όχι δε, αν θέλετε να αφηθείτε σαν άρχοντας, πρέπει να συμπληρώσετε πια. Σαν να μην τους το δώσετε. Ο κύριος Ρουντένι, πως είναι πανευτυχής που σας υποδέχεται στο σπίτι του. Αυτό με τιμάει ιδιαίτερα. Σας είναι ευγνώμων που της μιλάτε με τόσο καλά λόγια για μένα. Μπερδεύτηκα πολύ που με πήγατε Φαρνάη. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Ο κύριος Ρουντένι, πως είστε η ωραιότερη γυναίκα του κόσμου. Τον ευχαριστώ πολύ για την καλοσύνη του. Ωμα κυρία, τι λέτε. Εσείς είστε καλοσύνη προσωποποιημένη. Τι ωραία συντροφιά! Δεν με περιμένατε, βλέπω. Ώστε έτσι άντρα. Γι' αυτό με έστειλες να πάω για φαΐ στην αδελφή μου. Είδα κάτω ετοιμασίες για δεξίωση και χώρες και έχουμε γάμο. Έτσι λοιπόν σκορπάς τα λεφτά σου. Για να βάζεις ορχήστρες να παίζουμε, όταν εμένα με στέλνεις να πάω αλλού και να τραπεζώνεις κυρίες. Και τι θέλετε να πείτε, κύριε Σουρτέν, ότι σας πέρασε από το μυαλό πως ο σύζυγός σας πληρώνει αυτό το γεύμα? Θέλω να ξέρετε πως εγώ κάλεσα την κυρία και εγώ ανέλαβα όλα τα έξοδα.
Ο κύριος Ζουντέν μου παραχώρησε μόνο το σπίτι. Να προσέχετε τα λόγια σας, παρακαλώ. Σαν δεν τρέπεσαι για αυτό που τόλμησες και είπες. Τα άκουσες και μόνη σου. Ο κόμις οργάνωσε αυτή την εξίωση για την κυρία που είναι της πολύ καλής κοινωνίας. Και αφού μου έκανε την πρώτη τιμή να δεχτεί το σπίτι μου, μου έκανε και τη δεύτερη τιμή να με δεχτεί στην εξαίσια παρέα του. Αυτά όλα είναι παραμύθια. Τι, δεν ξέρω, χθες γεννήθηκα. Όχι, κυρία μου, δεν βλέπετε. Μόνο δεν φοράτε τα γυαλιά σας. Τι δεν τα κάνετε γυαλιά, κύριε. Βλέπω θαυμάσια. Και τώρα βλέπω ύποπτα πράγματα. Δεν είμαι ανόητη. Και τρέπομαι για λογαριασμό σας που εσείς, ένας αριστοκράτης, καταδέχεστε να κάνετε πλάτες στις επιπολαιότητες του άντρα μου. Και εσείς, κυρία, όσο μεγάλη αριστοκράτησα και να είστε, θα σας το πω κατάμετρα. Δεν είναι τίμιο να παίρνετε μέσα σε ένα αντρόγυνο και δεν είναι σωστό να καταδέχεστε τις ανατροπίες του άντρα μου. Πάρε καλά! Δεν θα πω και τους άλλους σας ανέβητες θεωρίες αυτής της τροπάραπης. Κυρία! Κύριε Κόμι, προσπαθείς να αντιφέρετε αμέσως και ζητήσει εκ μέρους του συγγνώμη. Η τρέλα σου δεν έχει όρια. Τι κατάφερες, όρμησες εδώ μέσα, με πρόσβατες μπροστά σε όλους και έδιωξες τους καλύτερους εκπρόσωπους της καλής κοινωνίας. Και μην με νοιάζει η καλή κοινωνία της. Πανάθε εμάς, θα υπάρξει το τίποτα και να στο φέρω στη μούρη. Σιγιώμονε! Ερχόμαστε για τα δικαιώματά μου και έχω όλες τις παντρεμένες δεδομένες μου. Καλά που έφυγε γιατί το θυμόμουν δεν θα ξέρω τι να κάνω. Τι ατυχία να πει την πιο κατάλληλη στιγμή. Πάνω που άρχισα να λέω και τα ωραία. Πρώτη φορά νιώθω τόσο έξυπνος. Τι μεγάλος πολυέλεος και τι ωραίος και αναπαυτικός καναπές. Κύριε, δεν ξέρω αν έχω την τιμή να με γνωρίζετε. Δεν την έχετε κύριε. Αλλά σίγουρα έχω την τιμή να σας ξέρω από τόσο τα παιδάκια. Εμένα. Ναι, ήσασταν το μορφότερο αγοράκι του κόσμου και όλες οι κυρίες σας έφεραν στην αγκαλιά τους και σας φιλούσαν. Με φύγανε εμένα. Εσάς, εγώ είμαι ο καλύτερος φίλος του Μακαρί, του πατέρα σας. Του Μακαρί, ναι, του πατέρα μου. Ακριβώς. Αχ, σπουδαίος άρχοντας. Ορίστε. Είπα, σπουδαίος άρχοντας. Μακαρί, ναι, ο πατέρας. Ναι, το ξέρετε καλά. Πάρα πολύ. Δεν το ξέρετε για άρχοντα. Φυσικά. Βλέπετε τι κακός που είναι ο κόσμος κύριε. Όχι, δεν βλέπω. Μα δείτε άμα σας εξηγήσω. Βλέπετε εκεί υπάρχουν κάποια λαείς που λένε ότι ο πατέρας μου ήταν έμπορος. Ο δικός σας πατέρας έμπορος. Ω πρικτή συκοπαντία. Έμπορος δεν υπήρξε ποτέ. Απλώς ήταν πολύ καλός και πολύ εξυπηρετικός βιός. Και επειδή ήξερε τα πράγματα καλύτερα από τον καθένα, έκανε τον κόπο να τα πηγαίνει στους φίλους του με πληρωμή. Ξέρετε πόσο χαίρομαι που σας γνωρίζω. Επιτέλους, ένας μάρτυρας που λένε ότι ο πατέρας μου ήταν άρχοντας. Και είμαι έτοιμος να το πω όπου θέλετε. Να το πείτε παντού, σε όλο τον κόσμο. Και δεν μου λέτε, ποιος καλός άνθρωπος σας έφερε από εδώ. Μετά από τόσο καιρό που ήμουν φίλος με τον πατέρα σας, ο οποίος επιμένει πως υπήρξε σπουδαίος άρχοντας, εγώ ταξίδεψα ως την άκρη του κόσμου. Ταξιδέψατε, ναι, ως την άκρη του κόσμου, ναι, πολύ μακριά δεν είναι αυτό. Πιο μακριά δεν γίνεται. Μόνο 4 μέρες έχω που γύρισα και επειδή σας νοιάζομαι, ήρθα να σας φέρω ένα συγκλονιστικό νέο. Νέο, ναι, από την άκρη του κόσμου. Όχι, από εδώ, από την πόλη σας. Ξέρετε ποιος ήρθε εδώ? Στην πόλη μας ποιος? Ο γιος του Σουλτάνου. Το ξέρετε? Όχι, μου διέφυγε. Και? Τι και? Ο γιος του Σουλτάνου ήρθε με ολόκληρη συνοδεία. Σήμερα στη μεγαλοπρέπεια και όλος ο κόσμος πηγαίνει να το δει. Ξέρετε, όταν είδε την φοβερή υποδοχή με απίστευτες τιμές. Και αυτό μου διέφυγε. Και? Αυτό ήταν το νέο. Όχι, αυτό ήταν μόνο ένα. Πέστε το ολόκληρο, θα με σκάσετε. Λοιπόν, αυτός είναι ερωτευμένος με την κόρη σας. Ο γιος Σουλτάνου. Ναι, και θέλει να γίνει γαμπρός σας. Ο γιος Σουλτάνου. Μην το ξαναπώ, ο γιος του Σουλτάνου θέλει να γίνει γαμπρός σας. Καταλάβατε? Προσπαθώ. Εγώ τον ξέρω προσωπικά και πήγα και τον βρήκα. Το γιο του Μην Σουλτάνου. ξαναρχίζετε. Ναι, το γιο του Σουλτάνου. Ή δεν ξέρω καλά τι. Πιάσαμε κουβέντα. Και κάποια στιγμή με ρώτησε εξερχομένη ο άρχοντας Ιουδέν που έχει μια κόρη. Σουπ Ιουδέν. Δεν ξέρει εμένα ο γιος Σουλτάνου. Για να ρωτήσει κουβέντα. Και τι πήγε την κόρη μου? Ότι είναι Σουπ Ιουδέν. Αυτό είναι καλό ή είναι Είναι πολύ ωραία. Και
φέρνει πολύ. Μα έχεις μούτσικο, μενιά. Όχι, θέλει να φιλήσει την κόρη σας. Να τη φιλήσει. Ο γιος σου Σουλτάνο. Και που είστε ακόμα. Κάτι ακόμη που δεν σας έχω πει. Είναι πως θέλει να έρθει αυτός εδώ. Θέλει να έρθει αυτός εδώ, γιατί δεν σας έχω πει και το καλύτερο. Θέλει να σας δώσει και τίτλο. Θα τρελαθώ, θα τρελαθώ. Τον καλύτερο τίτλο. Θα σας κάνει Πουνταλά Εφέντη. Υψηλούς θρόνους. Α, φυσικά. Αυτό το δίνει μόνο σε πολλοί αριστοκράτες και μάλιστα πολύ σπάνια. Και θα έρθει τώρα να το δώσει αυτό προσώπος. Ακριβώς. Εδώ θα έρθει. Για να σας χειροτονήσει. Για να πάρει και την κόρη σας. Μήπως βιάζεται λιγάκι. Πώς τολμάτε να κλείνετε τις πράξεις του γιου του Σουλτάνου. Μια κουβέντα είπαμε. Είναι σαν να μην την είχατε. Σε λίγο έρχεται. Ξέρετε, υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι αυτό σοβαρό. Αχ, τι είναι πάλι. Η κόρη μου θα θέλει. Αστείευεστε. Λίγο της πέφτει ολόκληρος γιος Σουλτάνου. Όχι, δεν λέω, αλλά. Δεν υπάρχει ό,τι δεν λέτε. Υπάρχει, γιατί βλέπετε, η κόρη μου είναι ερωτευμένη με ένα κλεόντε εκεί πέρα. Και δεν θέλω να παντρευτεί κανέναν άλλο εκτός από αυτόν. Αχ, γι' αυτό μη σας νοιάζει καθόλου. Ο γιος του Σουλτάνου είναι ολόιδιος ο Κλεόν. Και έστω αρκετά ολόιδιος. Ο έρωτας που έχει κόρη σας για τον Κλεόν θα περάσει εύκολα στο γιο του Σουλτάνου. Εγώ τους έχω δει και τους δύο και μοιάζουν σαν δυο σταγόνες νερό. Να τους, έρχεται. Σουλτάν να φέρει. Σαλάμ αλέικουμ. Κύριε Σουλτάν, κύριε που γνωρίζω έναν άρχοντα με καρδιά ανοιχτή σαν το μαρούλι. Α, σας είπε ένα από τους πιο σπάνιους χαιρετισμούς της πατρίδος του. Ταπεινός δούλος της τουρκικής σουλτανοσύνης σας. Σουλτάν με λένε. Σαλάμ αλέικουμ. Μαρτίκες. Τα σέλη μου στην ωραιοτάτη και εξαιρετική συζήτηση. Μερσή. Μερσή. Πάνε στη Χαβέρ, κουσκούσκι. Να έχετε πάντα τη δύναμη να περνάτε καλά και να έχετε τη γενναιότητα του παιδιού και τη σοφία του παιδιού. Και πάλι μερσή. Σοκ μερσή. Μα μην κουρέκα. Τολμάρα. Να πάτε γρήγορα να ετοιμαστεί η γεγονό της απονομής του τίτλου και ύστερα να φέρετε και την κόρη σας για να γίνει ο γάμος. Αυτά τα είπε με δύο λόγια. Φυσικά. Η τουρκική γλώσσα λέει λίγα. Και λέει πολλά. Ακόμα εδώ, είστε. Τρέχω αμέσως. Τι βλάκας, μα την πίστη μου. Αυτός δεν είναι άνθρωπος, είναι ρόλος κομμωδία. Στην ώρα έρχεται, κύριε Κόμη. Μπορείτε να μας βοηθήσετε σε κάτι. Βρε. Ο Ποβιέ, τι μας καλέφτηκες έτσι. Κάνουμε ένα κόλπο, κύριε. Κόλπο. Μάλιστα, για να καταφέρουμε τον κύριο Ζουντέν να δώσει την κόρη του στον αφέντη. Άμα ανακατεύτηκες εσύ, το κόλπο σίγουρα θα πετύχει. Ξέρετε πόσο λίγες είναι ο κύριος Ζουντέν. Όλοι οι πόλοι το ξέρουν. Λοιπόν, ελάτε εδώ πέρα και θα σας τα εξηγήσω όλα. Χαλά.
και Χριστιανό. Γιο! Ναπολιτανό. Γιο! Κόρη κουγλαρά. Καλό τα κόρη. Δώσε τουρμπάνι. Ξανά. Δώσε τουρμπάνι. Ξανά! Εγώ την Αγαπρούν το τουρμπάνι. Εσύ την Ισκανού μάνι μάνι. Γιατρούμ! Τουρμπάνι! Γιατρούμ! Γιαταργάνι! Γιατρούμ! Μάνι μάνι! Τούρ κατάρα του Τζορτάνι. Κόρη παίρνει μάνι μάνι. Τζορτάνι! Μάνι μάνι! Πώς είσαι έτσι ντυμένος, άντρα μου? Τι έπαθες? Μίλα καλέ, μη σε μασκάρεψε έτσι. Τι φωνάζεις ανόητη, πώς μιλάς έτσι σε έναν κουνταλό. Και με έκαναν κουνταλό. Αυτή με τα σαρίκια. Ποια σανίκια? Αυτά που φόραγα στο κεφάλι τους. Και, Με έκαναν κουνταλό. και, με ζώνη, λίγο το άρχις. ποιο? Που με έκαναν κουνταλό. Ποιοι? Σου είπα. Μου είπες, αλλά δεν κατάλαβα. Τέτοια μιλαμένη πίση που να καταλάβεις. Πότε πρόλαβε και τρελάθηκε? Μια χαρά την άφησα πριν λίγο. Πλάκα, αλλά μια χαρά. Την έχω γρήγορα να τον προλάβω, μη βγει έξω και γίνουμε εσύ λίγο σκυλιά. Ωχ, αυτοί μας έλειπαν τώρα. Τέτοιο αστείο δεν έχει ξαναγίνει στον κόσμο. Θα το δεις καλή και θα γελάσει με την καρδιά σου. Ο καημένος ο Ζουρτέν είναι ο απόλυτος ηλίθιος. Αλλά σε έφερα και για ένα άλλο λόγο. Πρέπει να βοηθήσουμε τον Κλόντ, στη μασκαρά του έστησε. Είναι θαυμάσιο παλικάρι και αξίζει να τον βοηθήσουμε. Φυσικά, και εγώ τον εκτιμώ και θέλω το καλό του. Θα μείνουμε και στη δεξίωση και στο παρέλ. Εγώ το οργάνωσα, αλλά με έξοδο δικά μου. Είδα τις πλούσιες ετοιμασίες. Όμως, μια και το έφερε κουβέντα τώρα, θέλω να σου πω πως δεν θα τα δεχτώ ξανά. Γι' αυτό αποφάσισα να σε παντρευτώ. Είναι η μόνη σου σωτηρία. Όλες οι επιπολαιότητες του άντρα τελειώνουν με το γάμο. Το λες αλήθεια, γλυκιά μου. Αποφάσισες να με παντρευτείς. Μόνο και μόνο για να σου σώσω την καταστροφή. Αλλιώς θα μείνεις άφραγος. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Μόνο εσύ θα μπορείς να σκεφτείς να σώσεις την περιουσία μου. Λοιπόν, σου χαρίζω και την περιουσία μου και την καρδιά μου. Κάνε της ό,τι θέλεις. Μην ανησυχήσεις, ξέρω πώς να τις διαχειριστώ και τις δύο. Ω, έρχεται και ο δεσπότης μας. Η κυρία και εγώ ήρθαμε να υποβάλουμε τα σέρι μας στο καινούργιο σας αξίωμα και να παρευρεθούμε στο γάμο της κόρης σας με το γιο της Βιτάλη. Κυρία, μεγάλη μου τιμή που μπαίνει στο σπίτι μου μια κυρία με καρδιά ανοιχτή σαν το μαρούλι. Χαρά μου που σας ξαναβλέπω και λίγο μου πρέπει να ζητήσω εκ μέρους της γυναίκας μου συγγνώμη. Ας το ξεχάσουμε αυτό. Τη συγχωρώ γιατί καταλαβαίνω τα κινητρά της. Παραφέρθηκε γιατί σας αγαπάει τόσο που δεν θέλει να χάσει το θησαυρό που έχει δίπλα της. Αυτός ο θησαυρός είναι έτοιμος να σοριαστεί στα πόδια σας όποτε το θέλησετε. Όπως βλέπετε, Μαρκησία, ο κύριος Ζουρντέν είναι σπάνιος άνθρωπος. Δεν το θαμπώνω τα μεγαλεία και πάντα θυμάται τους φίλους. Αυτό είναι απόδειξη ψυχής πολύ σωστής και γενναιόδορης. Μα πού είναι ο υψηλότατος? Ποιος? Ο γιος του Σουλτάν. Πρέπει και εμείς σαν φίλοι σας να το χαιρετήσουμε και να του υποβάλουμε τα σέφη. Έρχεται, φώναξε να φέρω και την κόρη μου για να της αρμονιάσω. Κύριε, ήρθαμε στα φίλη του πεθερού σας να δηλώσουμε το βαθύτατο σεβασμό μας στην υψηλότητά σας. Μα πού είναι ο Δερμηνέας? Πρέπει να εξηγήσει στον άνθρωπο ποιοι είστε και τι λέτε. Να προσπαθήσω εγώ. Εφέντιμ! Κόμι! Μαρκησία, εδώ Γαλλία, πολλή αριστοκρατία. Κόμι για Γαλλία, Μπουταλάς. Μαρκησία για Γαλλία, Μπουταλού. Πολύ αριστοκρατικό. Και τέλος, δείξει σεβασμό σε γιο Σουλτάνου. Αρχίζω και μαθαίνω τουρκικά. Μα πού ήσασταν? Εξηγήστε στο μεγαλειότατο ότι ο κύριος ή η κυρία είναι της καλής κοινωνίας
και ήρθαν να ζητήσουν να υποβάλουν τα σέβη του στο γιο του Σουλτάν. Come? Ma che sia το παρά. Του τα είπα τώρα. Ναι, και κάτι παραπάνω. Βροχή, φαμίλια Vox. Η βροχή της ευτυχίας να ποτίζει τον κήπο των οικογενειών. Πολύ καλός άνθρωπος, όλα ευχές δίνει. Και τι ευχές έχει η τουρκική σουλτανοσύνη. Θαυμάσιες. Πλησίασε κόρη μου και δώσε το χέρι σου στον αφέντη που σου κάνει την τιμή να σε πάρει για γυναίκα του. Συγγνώμη, πατέρα. Γιατί είστε ντυμένος έτσι? Τι κομμωδία είναι αυτή? Καμιά κομμωδία, κόρη μου, το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Ούτε ξέρεις τι τιμή σου κάνει ο άρχοντας να ζητήσει το χέρι σου. Το δικό μου. Ναι, ήμουν σαφής, εσένα. Μα εγώ δεν θέλω να παντρευτώ. Αιγείες, θέλω εγώ που είμαι ο πατέρας σου. Αποκλείεται, δεν παντρεύομαι. Θα παντρευτείς. Ο μόνος άντρας που θα παντρευτώ θα είναι ο Κλεόν. Και είμαι έτοιμη να φτάσω και στα άκρα. Αλλά τι λέω, πατέρας μου είσαι και οφείλω να σε υπακούσω. Στο τέλος, εσύ αποφασίζεις και για την πείρα και για το μέλλον. Πάλι καλά που το κατάλαβες. Άντε δώσε το χέρι στον άνθρωπο, τελειώνουμε. Τι γίνεται εδώ! Ω Θεέ μου! Θες να παντρέψεις την κόρη μας κάτι, Χριστό! Παντρεύω την κόρη μου με το γιο του Σουλτάν. Το γιο του Σουλτάν! Μάλιστα. Πες στον Ερμηνέα να του πει πόσο συγκινημένη είσαι. Δεν χρειάζομαι την ερμηνεία γιατί δεν είναι καθόλου συγκεκριμένη. Και στην κόμμα του ίδιου κατάλογα προς την κόρη μου δεν την θέλω. Άμψε! Είμαι εθιμός! Μα κυρία Σουρτέρη, πώς αρνιέστε τέτοια τιμή? Είναι δυνατόν να μην θέλετε τον υψηλότατο και αγαπρό σας? Εσείς κύριε, να κοιτάτε τη δουλειά σας. Μα κυρία μου, πώς αρνιέστε τέτοια τιμή για την κόρη σας? Εσείς κυρία, να μην ασχολείστε με την τιμή της κόρης μου. Ως φίλοι σας συμβουλεύω. Να μου λείπουν και οι φιλίες σας και οι συμβουλές. Μα η κόρη σας έρχεται να επακούσει στην επιθυμία του πατέρα της. Τι? Δεν ήθελα να πεθεί Τούρκο, φυσικά. Δηλαδή ξέχασε τον Κλεόν θα πάντα κάνει μια γυναίκα και να γίνει αριστοκράτη. Πριν κάνει τέτοια πλαγιά θα την πεινάξουμε τα ίδια από τα χέρια. Άσε τις πλακίες. Ο γάμος θα γίνει. Δεν θα γίνει. Μη φανώνεις. Σκάσε κι εσύ, άγμαλη. Μα γιατί την αποφέρεις? Επειδή που ακούεις τον πατέρα της. Εσύ είσαι πατέρας της, αλλά και εγώ είμαι η μάνα της. Κύρια, Τι θέλετε κι εσείς τώρα? να σας πω κάτι. Να μην μου πείτε τίποτα. Κύριε, είμαι σίγουρος πως άμα η κυρία μου αφήσει να της πω στο και δύο λόγια, είμαι σίγουρος πως θα αλλάξει γνώμη. Εγώ, ποτέ. Ακούστε με πρώτα τι έχω να Δεν πω. θέλω να σε ακούσω. Μα άκουσε πρώτα τι έχει να σου Μα πει. δεν με νοιάζει, θέλω. Μα θέλει να σου πει. Δεν με νοιάζει. Τι ξέρω για πάλι που είσαι. Δηλαδή τι θα πάθεις αν τον ακούσεις. Ακούστε με και ύστερα κάντε ό,τι θέλετε. Άρα να σας ακούσω. Έλα, και εδώ. Όλα σας τα γνώματα. Μα δεν έχετε καταλάβει πως είναι αυτή η ορευτή μασκαράτα για τον άντρα σας. Το χορηγεύει πως εκείνος είναι ο γιος του Σουλτάνου. Τι χειρότερο. Και εγώ είμαι ο διερμηνέας του, που κάνω δίθεν ο διερμηνέα. Εσείς πρέπει τώρα να κάνετε την ανήψερη. Εντάξει λοιπόν, αφού είναι έτσι, δεν να την παντρευτώ. Επιτέλους! Λίγη μαγική εδώ μέσα. Άτσε. Είδες που σου έλεγα να τον ακούσεις και δεν ήθελες. Τώρα κατάλαβες τι πάει να πει. Γιος του Σουλτάνου. Και κατάλαβα και τον θέλω, για καπρό. Στείλτε να φέρουμε το συμβολογράφο. Και για να ηρεμήσετε κι εσείς, σας λέμε πως ο ίδιος συμβολογράφος θα παντρέψει και εμάς. Μια κουτάκι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Αυτά τα λέει να ρίξουμε στάχτη στα μάτια, έτσι. Καλό είναι να ξεκινήσουμε ξανά με κανένα ψέμα. Χωράστε το συμβολογράφο. Μέχρι να έχετε ετοιμάσει τη συμβόλα, ας δούμε τον παλέτο. Να διασκεδάσετε λίγο. Φυσικά, φυσικά. Μια στιγμή. Τι είναι πάλι. Η Νικόλ Τι είναι η Νικόλ. θα μείνει έτσι. Α, ναι. Την Νικόλ την δίνω στον Ερμηνέα. Κύριε, σας ευχαριστώ πολύ. Τη γυναίκα μου τη δίνω σ'